Δεν πειράζει, αγόρι μου. Το ζήτημα είναι να μην τα πουλάτε, να τα έχουμε εμείς να τα πίνουμε. Ο κύριος Τρίπκος που πουλάει τα κρασιά μου δηλώνει ότι δεν μπορεί να πουλήσει 9 λίτρα. Θα τα στείλω εγώ εδώ. Στον Άγγελο και στον Πικούνι. Εδώ. Μην ανησυχείτε καθόλου. Εμείς τα πουλάμε όλα. Λοιπόν, το προετοιμάσαμε και τώρα θα αρχίσει η δύσκολη ιστορία. Το σφυράκι. Λοιπόν, έχουμε και φώτα. Έχει ανοίξει λίγο, αλλά δεν είναι καταφέρει. Θα κάνουμε πρώτα την κίνηση αυτή. Και ύστερα θα πούμε πάλι από εδώ. Θα μπούμε εδώ τώρα. Δημήτρη μου, φέρεις τα αγκαλιά μου. Ουγάρ. Έχω δικά μου, καλέ. Θα κολλήσω. Κάτσε λίγο. Ναι. Καλές. Έτσι, γιατί αυτό μου μπαίνει λίγα. Ωραία. Ωραία. Και τώρα θα κάνουμε και το μούλες δεξιά-αριστερά. Άρα λοιπόν να βγάλουμε σλόγγαν ότι όποιος αγοράσει 9 λιτρό πάει ο κύριος. Ωραία. Για να δούμε τώρα. Γεια Δημήτρη. Με μπει εδώ λίγο. Αισθάνομαι σαν αυτούς τους τύπους που ανοίγουν τις γραβιέρες ή τα λήξεις. Σίγουρα δεν έχει ξανακάνει. Πολλές φορές. Μην αγχώνετε το βίντεο. Και εμείς να το κινηματογραφούμε σαν εξπέρ, Μα είναι. Έλα τώρα. Μα τι, όχι. Ο Γιώργος είναι Μα τι, όχι. one and only. Οκ. Θα το κάνετε μοντάζ αυτό, φαντάζομαι μετά. Τέλειο. Καθάρισε μία το παιδί. Τι είναι η ώρα στιγμή. Ω, δες εδώ. Βλέπεις. Αριστούργημα. Τι λες τώρα. Κοίτα, Μπράβο κοίτα. Γιώργο. Τι ωραία που βγήκε, άξιζε λίγο. Έλα, Λοιπόν, ένα χειροκρότημα. Άγγελε, μπορείς να μυρίσεις. Μύρισε. Παγία. Τέλεια, στα κάναμε χάλια εδώ. Νομίζω είναι τέλεια. Λοιπόν, και τώρα θα μου επιτρέψει το σερβίρισμα της αγκαλιάς. Wow. Ωραία. Λοιπόν, εδώ που καταντήσαμε μόνο πλέον γίνεται. Δεν έρχομαι εγώ να πω, στο λέω, το ξέρω. Βάλε